Οι δουλειές που κάναμε μέχρι τώρα κομμένες. Τους ηγέτες και τα πιστόλια θα τα αφήνετε σπίτι σας. Τράγει τίποτα. Μ' αφήνουν να φύγω. Γιατί? Δεν μου είπαν. Μου βάλαν πάνω στα χαρτιά μια σφραγίδα. Απορρίπτω. Ό,τι θέλεις. Αλλά δεν σε έχω πειράξει ποτέ μου. Σου δώσα τον εαυτό μου χωρίς ποτέ να σου ζητήσω τίποτα. Δεν με έναξε ποτέ μου εμένα να είσαι κύριος ή αλήτης. Άνθρωπος, ευρωμερός σκουλίκι που θα πρέπει να το βάλει χάμο για να το πανίσουνε. Δεν είμαι χερουβίμ που κλαβώσανε την άσπρη φτερούδα. Είμαι αυτό που φέρνουμε. Κάθαρα. Αν θες να ξέρεις για τη μάνα μου, αυτή είναι. Ψάχνω να τη βρω και θα ψάξω. Στη τσέπη μου έχω 2 βέρες. Τινές αλλά νόστιμες. Αύριο θα έρθει σπίτι. Πρόκειται για κάποια γυναίκα. Χάθηκε στην κατοχή. Εσείς τι της είστε? Ποιο είναι το αληθινό σου? Ρόζα με λένε αγοράκι. Δεν σ' αρέσει το όνομα? Ρόζα τι? Ρόζα τίποτα. Λοιπόν, άκου εδώ και πάρ' το απόφαση. Θες να με έχεις μάνα σου, έχει με. Θες να με έχεις πια σου, νουνά σου, ό,τι διάλο σου γουστάρει, έχει με. Αλλά στεγνή η ρόζα δεν τη βγάζει στιγμή. Τι είπες? Αυτό που άκουσες.